Όταν πριν από λίγο καιρό αποχωριζόμουν τη μηχανή μου, ήξερα πως θα αργούσα να ταξιδέψω ξανά. Μια δανεική μηχανή όμως και μερικοί φίλοι μου έδωσαν την ευκαιρία να γευτώ και πάλι τη χαρά της οδήγησης και να σας ταξιδέψω στις ομορφιές της χώρας μας. Το πλάνο ήταν απλό: βουνό, στριφτεροί δρόμοι, καφές και φαγητό σε ειρηνό χωριό. Να πω την αλήθεια, λίγο με ένοιαζε το που θα πάμε. Το μόνο που σκεφτόμουν ήταν πως είμαι και πάλι στο δρόμο, πάνω σε μια μηχανή με καλή παρέα να με συνοδεύει. Ό,τι καλύτερο για μια Κυριακή με εκδρομή. Σήμερα λοιπόν μαζί με την παρέα μου και ένα Vestrom 1000 θα σας μεταφέρω στα Βαρδούσια Όρη, ένα σύμπλεγμα βουνό νότια της Πίνδου, πιο συγκεκριμένα στους πρόποδες της Γιώνας, στο υψηλότερο βουνό της στερεάς Ελλάδας. Κάπου εκεί, στο νομό Φωκίδας, βρίσκεται και ένα μέρος που σας έχω ξαναπάει, η Παύλιανη. Εκεί θα κάνουμε μια στάση για καφέ και μετά θα ανηφορήσουμε για το χωριό του Αθανάσου Διάκου. Πριν από αυτό θα σας δείξω και έναν όμορφο καταράκτη και αργότερα μια λίμνη που όλοι έχετε ακούσει. Φύγαμε. Πού πας ρε? Μάγκεψε αυτός. Αν και το αρχικό πλάνο έλεγε καφέ στην πολύχρωμη Παύλιανη, η έλλειψη καφεΐνης στο αίμα ήταν έντονη σε όλους. Και έτσι, κάπου στα μισά της διαδρομής, αποφασίσαμε να κάνουμε και την πρώτη μας στάση στην Αμφίκλεια για καφέ και διάλειμμα από τις ευθείες. Όπως πάντα, η επιλογή της διαδρομής βασίστηκε στο επαρχιακό οδικό δίκτυο. Είναι σίγουρα πολύ πιο ωραία από τη βαρετή και ακριβή εθνική οδό. Άλλωστε, όταν είσαι εκδρομή με τη μηχανή, το ζητούμενο είναι οι εικόνες και οι στροφές, κάτι που όμως στη συγκεκριμένη περιοχή βρίσκεις ελάχιστα. Η αλήθεια είναι πως οδηγικά η πεδιάδα της Βιωτίας είναι πιο βαρετή και από ρομαντική κομμεντή που παίζει ανάποδα. Για μένα το πιο ενδιαφέρον κομμάτι του νομού είναι το βορειοδυτικό, εκεί που βρίσκεται ο Παρνασσός. Οπότε περνώντας από εδώ, ξέρεις πως έχεις να διανύσεις περίπου 100 χιλιόμετρα ατελείωτης ευθείας, ανάμεσα σε χωράφια, παρατημένες πέτρινες αποθήκες και βαρετές κομμοπόλεις. Πάλι καλά που βρίσκεται και κανένα φορτηγό από εκεί που και κάνουμε κάμια προσπέραση να ξυπνήσουμε. Φτάνοντας στην περιοχή του Πράλου, κάναμε μια στάση για ανεφοδιασμό. Στην ευρύτερη περιοχή είναι ελάχιστα τα βενζινάδικα, οπότε αν έχετε σκοπό να κινηθείτε προς το βουνό, καλό θα είναι να έχετε προβλέψει. Αν έρθετε προς τα πάνω, μην ξεχάσετε να βάλετε βενζίνα. Από τη στιγμή που αρχίσαμε να ανεβαίνουμε τους πρόποδες της Ήττης, άρχισε και το ωραίο κομμάτι της εκδρομής, αυτό που όλοι περιμέναμε. Επόμενη στάση Παύλιανη και πλέον το παιχνίδι με το δρόμο ανάμεσα στο πράσινο άλλαξε εντελώς τη διάθεσή μας. Για την Ήττη τα έχουμε πει και σε παλαιότερο επεισόδιο. Δεν είναι η πρώτη φορά που έρχομαι και θα έρθω ξανά και ξανά. Όλη αυτή η τεράστια περιοχή μεταξύ της Γιώνας, του Παρνασσού, των Βαρδουσίων είναι ένα από τα πιο δασωμένα βουνά της Ελλάδας. Το βλέπετε άλλωστε γύρω. Ελατόδασος μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι σου. Και που θα βρείτε και λιβάδια που θυμίζουν Άλπεις και ποτάμια μπόλικα.
Φυσικό είναι όλα τα χωριά που βρίσκονται εδώ να είναι εξαιρετικής ομορφιάς, όπως η Παύλιανη, η Μουσουνίτσα, ο Επτάλοφος, η Βάριανη, η Φωλά. Και όλα αυτά μόλις 230 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Η Παύλιανη ανήκει στον νόμο Φθιώτιδας, αποτελεί έναν από τους αγαπημένους μου προορισμούς για ημερήσια μοτοεκδρομή, αλλά και για πολλούς ταξιδιώτες με μηχανή και οικογένειες. Αυτό που θα βρει κάποιος εδώ είναι καλό φαγητό και καφέ μέσα στη φύση, αλλά και το θεματικό πάρκο Αναψυχής, το οποίο σας είχα δείξει πέρυσι, ένα πάρκο που το έχουν διαμορφώσει ντόπιοι με πολύ μεράκι, χιούμορ και σεβασμό στη φύση. Περισσότερες πληροφορίες για το πάρκο μπορείτε να δείτε σε προηγούμενο επεισόδιο. Έχοντας πλέον ανακτήσει δυνάμεις, περίπου μία ώρα αργότερα αποφασίσαμε πως έπρεπε να συνεχίσουμε δυτικά, στις παρυφές της Γκιώνας με προορισμό τον Αθανάσιο Διάκο. Η διαδρομή προς τα εκεί είναι απλά εξαιρετική, πνιγμένη στο πράσινο, γεμάτη στροφές, με πλούσιες εικόνες και πολλά σημεία που σε μαγεύουν. Είναι πραγματικά απολαυστική η οδήγηση σε αυτόν τον δρόμο. Και για να σας το κάνω ακόμα καλύτερο, σας έχω και ένα μικρό μπόνους. Καταράκτης της Στρώμης ή της Κρέμασης, που πολλοί τον αποκαλούν έτσι, βρίσκεται λίγο έξω από το μόνιμο χωριό, πάνω στον επαρχιακό δρόμο. Είμαστε σε υψόμετρο περίπου 900 μέτρων στην πλαγιά της Γκιώνας και αυτός ο καταράκτης πίσω μου έχει την ιδιαιτερότητα του το νερό του πηγαίνει στον ποταμό που υδροδοτεί την Αθήνα και τα περίπου. Και αφού βρεθήκαμε εδώ, είναι μια καλή ευκαιρία να επισκεφτούμε και το γεφύρι της Στρώμης. Είναι ένα μονότοξο πέτρινο γεφύρι που κάποτε το χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι για να πάνε στα χωράφια του. Η γέφυρα δεν είναι εύκολα ορατή από το δρόμο. Φτάνοντας στη Στρώμη θα δείτε ένα κατηφορικό αλλά εύκολα προσπελάσιμο χωματόδρομο στο δεξί σας χέρι, όπου μετά από περίπου 100 μέτρα εμφανίζεται η γέφυρα μπροστά σας. Και εκεί που λες τι ωραίο πλάνο έχεις, ξαφνικά σου βγαίνει ο Πέτρος, ρε φίλε.
Η περιοχή ήταν γεμάτη από εκδρομείς με μηχανές, οπότε είχαμε και μια συνάντηση έκπληξη. Τέλειωσατε και ορφανός. Γεια σου, boy. Πώς είσαι? Όλα καλά. Όχι, ο Νικολάκης εδώ, μιλάω. Α, έρχονται από κάτω τώρα. Άλλο από κάτω, μέσα από πάνω. Εδώ βρίσκομαι και διασημότητες. Χρειάζεται μαλακίδι. Καινούργια κάμερα. Ο Αθανάσιος Διάκος είναι ένα όμορφο χωριό που αξίζει να επισκεφτείς έστω και μία φορά. Είναι μεν μικρό, αλλά αξίζει. Πάμε να σας δείξω. Στο ύψος της Μουσουνίτσας, το τοπίο γύρω από το δρόμο αλλάζει λίγο, γίνεται πιο σκληρό και ο δρόμος έχει κάποιες μικρές παγίδες, οπότε θέλει λίγο προσοχή. Μπορεί μάλιστα μέσα στο δρόμο να συναντήσετε και μεγάλα ζώα, τα οποία όμως δεν έδειξαν να ενοχλούνται και ιδιαίτερα από την παρουσία μας. Ο Αθανάσιος Διάκος είναι χτισμένος στα 1100 μέτρα υψόμετρο, ακριβώς κάτω από τα Βαρδούσια όρη. Έχει μια όμορφη μεγάλη πλατεία με δύο μεγάλα πλατάνια και λιγοστά αλλά καλά μαγαζιά. Στη μέση της πλατείας δεσπόζει το άγαλμα του Αθανάσιου Διάκου και περιμετρικά θα βρείτε την εκκλησία, ένα κέντρο υγείας, μια βιβλιοθήκη και το πέρασμα προς το ποτάμι, εκεί που βρίσκεται και το ιστορικό μουσείο του χωριού. Με το πολύ καλό κρέας και τα γαλακτοκομικά της περιοχής, το φαγητό σίγουρα δεν θα αφήσει κανέναν παραπονεμένο. Αυτό που αξίζει να δοκιμάσετε είναι το τυπικό παγωτό κρέμα βανίλια και θα με θυμηθείτε. Εμείς πάντως τιμήσαμε δεόντως την τοπική κουζίνα όπως έπρεπε. 4 κατσίκια έχουμε εδώ, έτσι. Είπε κατσίκι, μου φάνηκε. Θα πάρεις. Κατσίκι, Έχουμε πάρει κατσίκι. 4. Μετά το φαγητό χαλαρώσαμε και απολαύσαμε αυτό που έχει το χωριό να σου προσφέρει. Πάντως όσοι ψάχνετε πολυτέλεια και κοσμική χρειά είναι το μόνο που δεν θα βρείτε εδώ. Και αυτή είναι η ομορφιά του ουσιαστικά εδώ, δεν έχει τίποτα από όλα αυτά. Σήμερα πήξαμε στις διασημότητες εδώ πέρα από ό,τι βλέπω. Η ώρα έχει αρχίσει να περνάει και θυμήθηκα πως σας είχα υποσχεθεί κάτι ακόμα. Η επιστροφή έγινε από το δρόμο που τρέχει στη δυτική πλευρά της Γκιώνας. Είναι ένα ανοιχτό κομμάτι δρόμου που ακολουθεί τις απότομες πλαγιές του βουνού. Θα μας περάσει δίπλα από τη λίμνη του Μόρνου και καταλήγει στην Ιταία, στον Κορινθιακό κόλπο. Αυτή είναι η άλλη πλευρά της Γκιώνας, λιγότερο πράσινη και περισσότερο άγρια, με βράχια από τη μία μεριά και τον ποταμό Μόρνο εκατοντάδες μέτρα χαμηλότερα να μας ακολουθεί σε όλη την πορεία μας. Η όλη ατμόσφαιρα είχε κάτι μαγικό. Τα χρώματα της ώρας και οι γιόγκοι των διπλανών βουνών να μπλέκονται ο ένας μέσα στον άλλον ήταν το τέλειο σκηνικό για να μας χαλαρώσει ακόμα περισσότερο και να συμπληρώσει το παζλ μιας εξαιρετικής διαδρομής. Και μέσα σε όλο αυτό, από ψηλά έκαναν την εμφάνισή τους στα νερά της λίμνης του Μόρνου.
σαν με το φράγμα. Και εκεί κάτω και από εδώ έχει. Και κάπως έτσι κλείσαμε ένα κύκλο που περιέλαμβανε τη Φθιώτιδα και την ορεινή Φωκίδα για να γυρίσουμε από τους επαρχιακούς της Βιωτίας στο σπίτι μας, 450 χιλιόμετρα γεμάτα φύση και οδήγηση. Για το τέλος μας περίμενε ο γρήγορος δρόμος της επιστροφής, έχοντας πάντα στο μυαλό μας την επόμενη εκδρομή.